Και η κατάσταση συνεχίζεται μέσα στα χωράφια, πάνω στα βουνά, σε γκρεμούς, τα αμάξι να μου βαράει από κάτω. Θα δούμε τώρα που θα οδήγησα, δεν ξέρω. Πάμε κι όπου πάει, παιδιά, πραγματικά πάμε κι όπου πάει. Δεν ξέρω πού θα βγω, πότε θα βγω, αν θα βγω, αν τα αμάξι θα είναι καλά, γιατί βαράνε και τα μορτσέρα από κάτω, αν μου σκάσει κανένα λάστιχο. Είναι τραγική κατάσταση εδώ πέρα, κυριολεκτικά τραγική. Μέσα σε βουνά, σε ρεματιές, είναι για 4x4. Εδώ εγώ πάω με το σαραβαλάκι μου σιγά σιγά. Πού θα βγω, ακόμα δεν ξέρω, θα δούμε. Με 2 χιλιόμετρα πάω. Νεκρά και κατεβαίνω. Βέβαια το τοπίο είναι φανταστικό, δεν το συζητάμε, αλλά και όλο αυτό για 50 μέτρα. Μία ώρα στον δρόμο, μέσα στα κατσικοχώρια, μέσα στα στους κατσικόδρομους. Μία ώρα. Παλεύω εδώ να βγω, να δω που θα με βγάλει. Κάνω το σταυρό μου, να πάνε όλα καλά, να φτάσει το αυτοκινητάκι μου σε κάποιο κεντρικό δρόμο. Έχω ρωτήσει καμιά 20 ανθρώπους εδώ, ντόπιους, που έχουν τα χωράφια τους και μου έχουν πει ακριβώς που θα πάω, αλλά πάμε σιγά σιγά και ο Θεός βοηθός. Μακάρι να φτάσουμε κάπου, να βγούμε κάπου κάποια στιγμή, γιατί δεν είναι απελπιστική η κατάσταση. Είναι απελπιστική. Κατηφόρες φοβερές, χιλιόμετρα ολόκληρα, κατηφόρες. Εδώ έχει μια κλίση 15-20 μοίρες στο δρόμο, βλέπετε. Άλλο. Και συνεχίζει η κατάσταση. Πάμε. Δεν μου έχει σκάσει κάποιο λάστιχο ακόμα, δεν έχω και ρεζέρβα. Αν συμβεί τίποτα, κλάφτα χαράλαπε. Κλάφτα χαράλαπε με λίγα λόγια. Γιατί για επιστροφή εδώ δεν υπάρχει, παιδιά. Δηλαδή αν μου τύχει κάτι και πρέπει να επιστρέψω πίσω, δεν μπορείς να επιστρέψεις πίσω εδώ. Δεν υπάρχει περίπτωση.